αμφιβόλη. Σωστός παράδεισος. Καθώς έχεις τηλέφωνο σπίτι με το λεωφορείο, ποιος τηλεφώνησε στον οδηγό και του είπε να μην πάρει το δρόμο της Ιερουσαλήμ, γιατί ο Σαρών είχε μπει στο τζαμί Αλαξά. Μόλις τότε συνειδητοποίησα πως η Περιάδας δεν είναι δική μας. Όταν πήγα σπίτι, έδειξα την τηλεόραση και τα δω λεπτήρια καταστραμμένα. Τα πτώματα κοιτούνταν το ένα δίπλα στο άλλο. Και δεν έκανε σχολείο μας στην τηλεόραση. Αλλά δεν είναι εμένα. Σε ευχαρίστησα το Θεό. Ελπίζω να μην έρθει ποτέ η μέρα που θα είμαι κι εγώ στην τηλεόραση. Αφού σε αυτήν δεν βλέπουμε παρά μόνο θάνατο. Μετά τον πόλεμο άρχισα να καταλαβαίνω τι σκέφτονταν οι άνθρωποι πριν άνοιξαν το στόμα τους και να νιώθω από το βλέμμα τους στο τέλος. Έμαθα πράγματα που εγώ και τα παιδιά της ηλικίας μου δεν θα έπρεπε να ξέρουν. Έγινα πιο θαραλέα και έμαθα πώς να μιλάω ταιριαστά σε κάθε περίπτωση. Η εμπιστοσύνη μου στους ανθρώπους μεγάλωσε. Τελικά, ο πόλεμος είχε τα καλά του. Ποιος θα το πείσετε. Μετά τον πόλεμο, είναι πιο δυνατό και προχωρώ προς το μέλλον με βήματα πιο σίγουρα. Πιο μισή ώρα της ημέρας για μένα είναι 12 το μεσημέρι. Κάθε φορά που αρχίζουν να εξετάσεις στο σχολείο, νομίζω ότι θα ξεσπάσει πάλι πόλεμος. Δεν μπορώ να απαντήσω σε καμία ερώτηση. Το κεφάλι μου βουίζει από τις σκέψεις και αρρωσταίνω. Αναρωτιέμαι αν αυτό που συμβαίνει είναι φυσιολογικό ή αν είμαι άρρωστος. Οι άνθρωποι λένε ότι η θάλασσα της Γάζας μπορεί να ξεπλύνει όλους τους πόλεμους.
Ο δικός μου πόνος όμως είναι μεγαλύτερος και από τη θάλασσα. Γιατί την τελευταία φορά που πήγα στη θάλασσα πήγα με ένα φίλο και παίζαμε, τραγουδούσαμε και περνούσαμε ωραία. Τώρα πια δεν μπορώ να πάω στη θάλασσα. Η οδός στα Λάκρη είναι κοντά σε ένα βενζινάδικο. Η βενζίνη ήταν πολύτιμη για τους ανθρώπους και τη δίκη. Γινόταν πόλεμος. Και ο κόσμος φοβόταν να αγοράσει οτιδήποτε. Ήταν μεγάλη υπόθεση να έχεις άλυτρο βενζίνης. Ο πατέρας μου με έστειλε να αγοράσω βενζίνη. Την αγόρασα και πήγα στο σπίτι του φίλου μου του Ζάκη, που μένει κοντά στο βενζινάδικο. Μου είχε λείψει πολύ. Και δεν τον είχα δει πάνω από 10 μέρες. Πέρασα από το σπίτι του βιαστικά, γιατί ο πατέρας μου ήθελε να γυρίσω γρήγορα στο σπίτι με τη βενζίνη. Μπήκα μέσα χωρίς να χτυπήσω την πόρτα. Η μαμά του με βλέπει σαν γιο της. Κι εγώ σαν μάνα μου τη βλέπω. Τη χαιρέτησα και αυτή, με τον φίλο μου. Χαιρέτησα τα αδέρφια του και έφυγα γρήγορα. Δεν πρόλαβα να κάνω 20 μέτρα μέχρι που άκουσα τον ήχο της ρουκέτας να πέφτει πάνω στο σπίτι του φίλου μου. Οι άνθρωποι φώναζαν ότι το σπίτι βομβαρδίστηκε. Κοίταξα πίσω, είδα καπνό και φωτιά να βγει από το σπίτι του φίλου μου. Δεν είχα ξαναδεί τέτοιο γράμμα στη ζωή μου. Γύρισα στο σπίτι μας τρέχοντας. Όταν έφτασα, ο πατέρας μου είπε ότι ο φίλος μου πέθανε. Όχι, δεν έχει πεθάνει. Όλοι μου έλεγαν ότι ο φίλος μου ο Ζάκη πέθανε. Αλλά εγώ δεν τους πίστευα. Γι' αυτό δεν πήγα ούτε στο νοσοκομείο, ούτε στην κηδεία. Ούτε στα μνήματα. Γιατί ο Ζάκη δεν έχει πεθάνει. Του μιλάω συχνά τα βράδια. Δηλαδή όχι σε αυτόν, αλλά στη φωτογραφία του. Έχω θυμώσει πολύ μαζί που δεν έχετε να με δει. Και εγώ σταμάτησα να τον επισκέφτομαι. Είμαι σίγουρος ότι δεν έχει πεθάνει. Και είμαι σίγουρος ότι κάποια μέρα θα συναντηθούμε. Και τότε θα το μαλώσω. Μου λείπει πάρα πολύ. Έχω έναν άλλο φίλο στη Ρωσία. Πάντα μου λέει τη Ρωσία. Και να σφάει την ελευθερία που ζει. Εγώ λέω ότι δεν υπάρχω. Εύχομαι μία μέρα να φτύξω τόσο βαθιά στη θάλασσα. Που όταν βγω στην επιφάνεια θα βρεθώ στη Ρωσία. Όταν μεγαλώσω θα ήθελα να ειδικευτώ στη μεταφυσική.
ότι είναι πέρα από τη φύση. Και ξέρετε γιατί? Γιατί νομίζω πως η ίδια η Γάζα είναι πέρα από τη φύση. Και έχοντας αποκτήσει τόση εμπειρία πάνω σε θέμα από τη ζωή εδώ, θα ήθελα να την μεταφέρω στους άλλους. Το προσφυγικό στρατόπεδο της Σουζαΐα βρίσκεται πάντα στην καρδιά των γεγονότων. Κάθε φορά που οι δυνάμεις κατοχής εισβάλλουν στη Γάζα, αρχίζουν από εδώ. Όταν άρχισε ο πόλεμος, οι άνθρωποι εγκατέλειψαν τα σπίτια τους, επειδή η Σουζαΐα θα δεχόταν επίθεση ως συνήθως. Και τι πιο φυσικό από το να αφήσουμε και εμείς το σπίτι μας. Όλοι προσπαθούσαν να πείσουν τον πατέρα μου να εγκαταλείψει το σπίτι. Τα αδέρφια μου τηλεφωνούσαν από την Αλγερία, η θεία μου από την Αμερική και η θεία μου από την Άγκυρα. Όλος ο κόσμος τον παρακαλούσε, αλλά αυτός ήταν αμετάπιστος. Δεν ήθελε να εγκαταλείψει τη Σουζαΐα. Η μητέρα μου είχε ήδη αμπαλάρει τα πράγματα. Και επί 3 μέρες ήμασταν επιποδός, έτοιμοι για αναχώρηση. Θέλαμε να πάμε στο σπίτι της αδερφής μου, επειδή εκεί πέρα θα ήμασταν πιο ασφαλείς. Μετά από εξαντλητικές συζητήσεις, τελικά συμφώνησε και ο πατέρας μου, λέγοντας πως πάντα εσείς και έρχομαι εκεί. Πώς μπορούσαμε να φύγουμε και να τον αφήσουμε μόνο? Η μητέρα μου, σκεφτόμενη πονηρά, έφυγε και άφησε το ψωμί εκεί. Και ξέρετε τι αξία έχει το ψωμί σε καιρό πολέμου? Μόλις φτάσαμε στο σπίτι της αδερφής μου, του τηλεφώνησε. Σαλμάν, ξεχάσαμε το ψωμί, φέρτο μας. Και έτσι ο Σαλμάν έπεσε στην παγίδα, έφερε το ψωμί και δεν τον άφησαμε να ξαναφύγει. Το επόμενο πρωί ξυπνήσαμε από μια βόμβα φωσφόρου που γέμισε τον δρόμο με αναθυμιάσεις. Αρχίσαμε όλοι να κλαίνουμε, ζεστά δάκρυα από το φωσφόρο. Αλλά η βόμβα δεν ήταν τίποτα για αυτά στους διαφασμούς του μπαμπά. Σας το είχα πει ότι το καλύτερο που είχαμε να κάνουμε ήταν να μέναμε στο σπίτι μας, που δεν είναι καλύτερα από το σπίτι σου. Και συνέχισε έτσι. Αυτό όμως που έβαλε λάδι στη φωτιά ήταν ότι καταστράφηκαν από τους βομβαρδισμούς στο τζαμί και το σπίτι δίπλα στο σπίτι της αδερφής μου. Φαντάζεστε λοιπόν την αντίδραση του μπαμπά. Ήθελε να επιστρέψουμε αμέσως στο σπίτι μας, στο στρατόπεδο. Αλλά πριν καλά τελειώσει τα λόγια του, κάποιος μας ειδοποίησε πως το διπλανό σπίτι από το δικό μας στη Σουζαΐα βομβαρδίστηκε και η πρόσωψη του σπιτιού μας κατέρευσε. Εκείνη τη στιγμή για πρώτη φορά κοιτάξαμε όλοι τον πατέρα μου. Μείναμε στις αδερφής μου. Ήταν πια ξεκάθαρο σε όλους πως όπου και αν βρίσκεται κανείς στη Γάζα ενώ υπάρχει πόλεμος, δεν μπορεί πουθενά να είναι σίγουρος. Μετά τον πόλεμο άρχισα να περιποιούμε τον εαυτό μου και να δίνομαι πάντα στην τρίχα, έτσι ώστε αν πεθάνω, να πεθάνω τουλάχιστον όμορφη. Το μεγαλύτερο πρόβλημα όμως θα είναι να πέσει πάνω μου βίδα, γιατί τότε θα γίνω 100 κομμάτια και όσο να πεις, θα προτιμούσα να πεθάνω ολόκληρη. Να λοιπόν που βρίσκονται η Γάζα και τα όνειρά της. Η μεγαλύτερη ευχή μας έπεσε να είναι να πεθάνουμε έναν ωραίο θάνατο και όχι το να ζήσουμε μια ωραία ζωή.